Γεια σας, είμαι ο Γιάννης, είμαι ο κιθαρίστας των Thousand Modes. Είμαι ο Γιώργος, παίζω στους 1000 Modes και ο λόγος που ξεκίνησα να παίζω κιθάρα είναι η Black Sabbath. Ο λόγος για τον οποίο ξεκίνησα να παίζω κιθάρα ήταν επειδή από τις πρώτες μπάντες που άκουσα ήταν η MC5 και η Motorhead. Γνωριζόμαστε με τα παιδιά από πάρα πολύ μικρή ηλικία, με τον Λάμπρο, τον drummer, που γνωριζόμαστε από 3 χρονών. Γνωρίζοντας μετά τον Γιάννη, ξεκινήσαμε διάφορες μπάντες, είχαμε διάφορα groups και κάτω από το όνομα 1000 Modes το 2006 και με αυτή τη σύνθεση ξεκινήσαμε να δισκογραφούμε. Μετά από κάποιες συμμετοχές μας στην περιοχή της Κορινθίας και σε κάποια φεστιβάλ που ξεκινήσαμε να παίζουμε, ψαχτήκαμε με τη σκηνή της Αθήνας, θέλοντας να παίξουμε εκεί και να γνωριστούμε με διάφορες μπάντες. Εκεί υπήρχε μια πολύ καλή σκηνή, όπου μπήκαμε και εμείς αυτήν, που όπως γνωρίζετε αυτές τις μέρες στην Ευρώπη υπάρχει μεγάλη αναγνωρισιμότητα και νομίζω ότι όλες οι μπάντες είτε είναι από την Ελλάδα είτε έρχονται στην Ελλάδα να παίξουν, έχουν να πούν τα καλύτερα. Η πρώτη μπάντα που είδα ποτέ σε βίντεο κλιπ να παίζει με Orange ήταν η MC5 και μετά σε πιο μοντέρνες εποχές ήταν η Slipknot. Ο πρώτος ενισχυτής που έπαιξα ποτέ Orange ήταν ένα OR 120 και κάπου στα μέσα του 2005 αγόρασα τον δεύτερο, ο οποίος ήταν ένας Orange Rock Reverb 50W. Από τις πρώτες εμπειρίες που είχα ήταν το βίντεο του Black Sabbath, το Paranoid και το Iron Man. Θυμάμαι μια πολύ ωραία ιστορία όταν είχα αγοράσει τον Sleep, το Holy Mountain, που έγραφε στο οπισθόφυλλο, αν δεν κάνω λάθος, ότι ψάχνουν for orange amplifications and θέλουν να αγοράσουν κλπ. Και αυτό μου είχε κάνει τρομερή εντύπωση. Οπότε ουσιαστικά όταν ξεκινήσαμε να ψαχνόμαστε με τον ήχο μας και με τον Γιάννη, τον άλλο κιθαρίστα, θυμάμαι μια αστεία ιστορία, ήταν ότι είχαμε πάει στην Αθήνα και σε διάφορα guitar stores και music stores και είχαμε πάει σε ένα τότε κατάστημα που είχε Orange να δοκιμάσουμε έναν Rock Reverb 50 ή 100 και θυμάμαι τότε που το βάλαμε τον ανοίξαμε υπερβολικά μέσω μαγαζί τον ενισχυτή και έσπασαν κάποιες χορδές από μια ακουστική κιθάρα. Τέλος πάντων, όταν ακούσαμε τους Orange, καταλάβαμε ότι εκεί είναι ο ήχος. Όπως είχε πει και αυτός ο πολιτής, ότι έχει πολύ καλά ειλικρινή μεσαία και πολύ ωραίο headroom και έτσι αρχίσαμε να ασχολούμαστε με τους Orange και να αγοράζουμε Orange. Θυμάμαι ότι είχα πάρει ένα Rock Reverb 50, είχαμε πάρει μετά ο Γιάννης και παίζαμε σε live έναν παλιό Orange OR 120 και από εκεί και πέρα συνεχίσαμε να ψαχνόμαστε με τον ήχο. Και με την Orange γενικότερα σε αυτό το κομμάτι επειδή την αγαπούσαμε και κάπως έτσι έγινε και ένα viral στη σκηνή που παίζαμε με τους Orange και γενικότερα αρχίσαμε δηλαδή και παίζαμε όλοι στη σκηνή τότε και πολλές μπάντες με Orange ενισχυτές. Από τους Orange που είναι πολύ βασικό μέρος του ήχου μου χρησιμοποιώ έναν Orange OR 120 1970 και έναν Orange Rock Reverb 100 που είναι πολύ basic στον ήχο που χρησιμοποιώ και θεωρώ ότι είναι κομμάτι το οποίο δεν μπορώ να το έχω έξω από τον ήχο. Γενικά κάνω ένα blend από ήχους από τους δύο Orange, όπου οι χαμηλές συχνότητες και οι μεσαίες έρχονται πάρα πολύ από τον παλιό και από τον πιο μοντέρνο παίρνω τις ψηλές συχνότητες όπου τις έχω πολύ ανάγκη. Στην πορεία γενικότερα δοκιμάσαμε διάφορους ήχους και με άλλους ενισχυτές και blend και καταλήξαμε πριν από ένα χρόνο και ήταν μεγάλη τιμή για μας να έρθει ο Τσάρλι
στο Tezefers του Λονδίνου να μας προτείνει να συνεργαστούμε και να μπούμε στο roster της Orange και να γίνουμε Orange Ambassadors. Αυτή την περίοδο είμαστε ουσιαστικά στο δεύτερο κύκλο προώθησης του Repeated Exposure 2 και στη συνέχεια ευελπιστούμε να ξεκινήσουμε να δουλεύουμε νέο υλικό στα μέσα του 19, εύχομαι.